Ήρθε η ώρα να αραχνιάσει το PlayStation 5 μου. Φύγαμε. Καλησπέρα, Αλάνια, τι κάνετε? Όπως σας είπα και στην εισαγωγή, ήρθε η ώρα να αραχνιάσει το PlayStation 5 μου. Όχι γιατί δεν θα παίζω μαζί του, ίσα ίσα, κάθε μέρα παίζω μαζί του και το λιώνω μάλιστα. Θα αραχνιάσει γιατί, μισό λεπτό, θα του βάλω αυτά τα καπάκια. Αλλά πριν πάμε εκεί, θέλω να σας δείξω και άλλα πράγματα. Ποια είναι αυτά? Πρώτον, έχουμε εδώ ένα σημειωματάριο του Spider-Man 2, το οποίο είναι. Δεν το είχα ανοίξει μέχρι τώρα, να σου πω την αλήθεια. Δείτε εδώ, είναι ανάγλυφο αυτό το σήμα του Spider-Man και μέσα δεν έχει τίποτα, είναι κενό και απλά κάτω στη λύση γράφει Marvel Spider-Man 2. Αλλά μόνο και μόνο από το εξώφυλλο είναι φανταστικό και εδώ πίσω κιόλας γράφει Spider-Man 2. Τώρα υπάρχει περίπτωση να γράψω αυτό το ημερολόγιο? Δύσκολο, να σου πω την αλήθεια. Αν το είχα πριν ανεβάσω το review, πιθανότατα να σημειώνω εκεί πάνω και το review για να το έχω έτσι να το θυμάμαι. Λοιπόν, πέρα από το notebook, έχω ακόμα αυτοκόλλητα. Αυτό το έχω ανοίξει, να σου πω την αλήθεια, τα έχω δει. Είναι ωραία. Spider-Man 2 αυτοκόλλητα, σηματάκια Spider-Man και του Miles Morales και του Peter Parker. Έχει τίποτα άλλο μέσα? Όχι. Αυτά τα αυτοκόλλητα. Πείτε μου καμιά ιδέα, πού να τα κολλήσω αυτά. Κολλάτε γενικά αυτοκόλλητα, κάπου, οπουδήποτε. Αν δεν είχα πηγεί τα καπάκια, θα τα κολλούσα πάνω στο PlayStation 5. Επίσης, έχω να σας δείξω μπρελοκάκι Spider-Man 2. Δεν το έχω ανοίξει μέχρι τώρα. Το οποίο είναι ένα Spider-Bot. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Έχει κάτι άλλο μέσα? Όχι. Το αφήνω και αυτό στον άγριο το μπρελοκάκι. Ένα lanyard του Spider-Man 2. Είναι αυτά τα οποία τα κρεμά στο λαιμό και βάζει τα κλειδιά ή κάποια κάρτα εισόδου, ένα πάσο κλπ. Να το ανοίξω, έχει καμία σημασία τώρα, δεν νομίζω, απλό είναι. Και εδώ είναι σκουφάρα για τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Όπως είπα, θα το δώσω στο Γιώργο, ο οποίος σήμερα δεν ήρθε και θα σας πω γιατί. Ή να το αφήσω να το πει μόνος του σε κάποιο recap. Δεν πειράζει, αυτός χάνει. Λοιπόν, εδώ σκουφάρα Spider-Man 2, το οποίο είναι μαύρο με το σηματάκι του Spider-Man. Αλλά ξέρετε τι μου αρέσει αυτό, μπορείς να το γυρίσεις τελείως ανάποδα. Κάτσε, καλά το κάνω. Καλά το κάνω. Και να μην έχεις αυτό το σηματάκι το ασπρόμαυρο και έχεις το κόκκινο σηματάκι. Τέλειο. Σου λέει θέλεις το ασπρόμαυρο, θέλεις το μαύρο με το κόκκινο, ό,τι θέλεις. Πάρα πολύ ωραίο, όπως το λένε αυτά, double fast. Πάρα πολύ ωραίο και ποιοτικό το σκουφάκι. Λοιπόν, τα αφήνω αυτά στην άκρη, να φέρω και κάτι ακόμα. Και τι είναι αυτό? Το πιο όμορφο για μένα. Το πιο όμορφο που έχει κυκλοφορήσει μέχρι τώρα. Τι το πιο όμορφο? Το πιο όμορφο DualSense. Εδώ. Το DualSense στα χρώματα του Spider-Man 2. Να το ανοίξω τώρα αυτό ή αφού βάλω τα καπάκια να τα συνδυάσω? Πάμε να το ανοίξω τώρα γιατί μετά θα πρέπει να βγάλω και τα καπάκια του PlayStation, οπότε καταλαβαίνετε το task δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο. Αν και όταν είχα βάλει και είχα κάνει το βίντεο που είχαμε αναβαθμίσει τον SSD μέσα, ήταν εύκολη σχετικά η διαδικασία. Λοιπόν, αφήνω κουτάκι στην άκρη, ανοίγω. Εντάξει, είναι παιδιά πανέμορφο. Αντίθεση με τα κουμπάκια τα οποία είναι άσπρα, αυτό που πάει από μαύρο και καταλήγει σε κόκκινο. Και ωραίο κόκκινο, το σηματάκι του Spider-Man εδώ πάνω στο touchpad, το οποίο είναι και ψηλό ανάγλυφο. Γενικά ένα DualSense το οποίο είναι στα χρώματα του Spider-Man 2. Δείτε το, καμαρώστε το. Προφανώς και θα γίνει το main χειριστήριο από εδώ και πέρα. Τα αφήνω στην άκρη γιατί θα τα συνδυάσω όλα μαζί σε λίγο. Επιστρέφουμε στα καπάκια. Λοιπόν, τα καπάκια. Όταν τα ανέβασα φωτογραφία και στα social, στο Instagram κλπ. Τσεκάρετε κιόλας link στην περιγραφή, Αλάνια, ξέρετε. Μου είπατε πού τα βρήκες, ρε Δημήτρη, είναι δισεύρετα. Η αλήθεια είναι ότι είναι δισεύρετα. Δηλαδή κάποιος αν ψάξει να τα αγοράσει, πολύ πιθανό να μην τα βρει. Εμένα, όλα αυτά που σας έδειξα, σας το είχα πει και εκεί στα social, ότι μου τα έστειλε το PlayStation. Οπότε, ευχαριστώ PlayStation. Και με την κυκλοφορία του νέου PlayStation 5, αυτού του Slim που έχουμε πει, το οποίο μάλλον θα έρθει τώρα από Νοέμβριο, πολύ φοβάμαι ότι αυτά δεν θα τα ξαναδούμε στην αγορά, γιατί εκείνο το μοντέλο θα αντικαταστήσει αυτό εδώ πέρα. Έτσι, το κλασικό, το πρώτο ορθόδοξο PlayStation 5. Επομένως, ναι, φοβάμαι ότι αυτά τα καπάκια, όποιος πρόλαβε, πρόλαβε. Λοιπόν, πάμε να ανοίξω το κουτί. Είναι μεγαλούτσικο. Λογικό, ρε Δημήτρη. Η αλήθεια δεν έχω ξανανοίξει πακέτο με καπάκια PlayStation 5. Βγάζω το ένα. Βγάζω και το άλλο. Έχει ένα βιβλιαράκι μέσα. Λέει τίποτα? Α! Δείχνει και σε σχηματάκια πώς βγάζεις τα ήδη υπάρχοντα καπάκια. Α, πάρα πολύ ωραία. Για να βρω τίποτα, καμιά γλώσσα που να καταλαβαίνω. Εδώ είμαστε. Αγγλικά. Καλά είμαστε. Να τα ξεντήσω κι αυτά. Καλά. Άστορε. Άστορε. Μαύρο ματ με το σηματάκι Spider-Man. Άστο, να ξεντήσω και αυτό. Άντε, γεια. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ, ομορφιά. Πιάσε όσο αράχνες θέλεις, έτσι. Φουλ ποιότητα το μεταξύ τα άτομα, έτσι. Αυθεντικά είναι, Δημήτρη, θα μου πεις. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το task. Να βγάλω τα καπάκια από αυτό το πλαίσιο. 5 τα έχω ανοίξει ήδη μια φορά. Θέλω να πιστεύω ότι θα ανοίξουν πάλι σχετικά εύκολα. Λοιπόν, θυμάμαι είχα σκουντίξει έτσι με το σώμα λίγο. Για να δω και τις οδηγίες. Σηκώνεις λίγο από εδώ και σκουντάς. Οπ, να το ένα.
Σχετικά εύκολα άνοιξε, προφανώς γιατί το είχα ανοίξει ήδη μια φορά και πολύ μεγάλο μυστικό, σας το είχα πει και στο Discord. Όσοι δεν έχετε μπει στο Discord, παιδιά, θα βρείτε και link στην περιγραφή να μπείτε εκεί πέρα να τα λέμε καθημερινά. Αυτό που σκουντάς με το σώμα βοηθάει, δεν το κάνω έτσι για πλάκα. Γιατί ελέγχεις λίγο, εγώ τουλάχιστον έτσι με βολεύει περισσότερο, αλλά έχω λίγο περισσότερη τη δύναμη που βάζω από το να βάζω καθαρά με τα χέρια μου και θεωρώ ότι δεν υπάρχει καθόλου κίνδυνο στο να σπάσει κάποια από αυτά τα πλαστικά μέσα. Να πάω και από την άλλη πλευρά να το ξετήσω, να το βάλω τώρα. Άντε μωρέ, να βγάλω και την άλλη. Τα βάλω μαζί. Για να δω από εδώ οδηγίες. Αυτό το έχει μέσα στα καπάκια, είπα ξανά, έτσι. Εδώ τι κάνεις, σηκώνεις από εδώ και σκουντάς. Ωραία. Πάλι με το σώμα. Είδατε πόσο εύκολο είναι. Με καμάρωσα μέχρι κι εγώ. Ευτυχώς είναι καθαρό από την άλλη φορά που αλλάξαμε τον SSD. Εδώ είναι το PlayStation 5, ξεβράκω το. Ομορφιά. Τώρα όμως ήρθε η ώρα για μεταμόρφωση. Λοιπόν, πούντα. Θα ξεκινήσω από εκεί που είναι το disc player. Καλά το πάω. Καλά το πάω. Για να δω πάλι και τις οδηγίες. Πάρα πολύ εύκολο ήταν αυτό. Άντε γεια. Για να βάλω και το άλλο καπάκι από εδώ. Λίγο δαχτυλάκι να φύγει, λίγο σκονούλα, χρειάζεται. Και αυτό μπαίνει έτσι εδώ από κάτω. Έλα, ένα, δύο, τρία. Α, που θα κάνω πιο εύκολα. Είστε έτοιμοι. Καμαρώστε το. Εντάξει, είναι αλλού, είναι αλλού. Νομίζω ότι αν είχα να σκεφτούν πώς θα είναι τα καλύτερα καπάκια Spider-Man για το PlayStation 5, αυτό ήταν. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν έβγαλαν και άλλα καπάκια π.χ. για τον God of War και για άλλα παιχνίδια αποκλειστικά του PlayStation. Και μόνο γι' αυτό. Πραγματικά στεναχωριέμαι το ότι θα αντικατασταθεί αυτή η κονσόλα με το καινούριο Slim. Και λογικά δεν θα ξαναβγούν αυτά τα καπάκια στην παραγωγή γιατί, όπως είπα, ότι εκείνη η κονσόλα θα την αντικαταστήσει. Δείτε εδώ καμαρώστο ομορφιά. Φτούσε να με σε ματιάσω. Σας το ξαναλέω, όσον αφορά να βγάζετε τα καπάκια ή να τα αλλάξετε κλπ. Μην τη φοβάστε τη διαδικασία, έτσι. Είναι σχετικά εύκολη. Το είδατε και τώρα, που εγώ γενικά είμαι πάρα πολύ προσεκτικός. Και λίγο ψιλοφοβάμαι, να σου πω την αλήθεια. Είναι δεύτερη φορά που το κάνω και μόνος μου αυτή τη φορά. Για να αφήσω και αυτό εδώ ευλαβικά. Εντάξει, παιδιά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Θα κλείσω έτσι. Ξέρετε τα γνωστά, like, subscribe κλπ. Είναι αυτά που μας βοηθούν περισσότερο και εννοείται, αλάνια το εκτιμώ. Και έτσι θα σας αποχαιρετήσω. Να φέρω και τα άλλα εδώ, πούντα. Τα έφερα και αυτά εδώ. Σαν να ακούω το Γιώργο ήδη να γκρινιάζει. Πάρτα Γιώργο, να έσου, να εδώ, όπως σου είπα. Λοιπόν, αλάνια, τα λέμε στο επόμενο. Ξέρετε, like, subscribe κλπ. Στο κανάλι μας, αν δεν έχετε κάνει, μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία και ξέρετε ότι μας βοηθούν περισσότερο. Περιμένω σχόλια να μου πείτε πώς σας φαίνεται εδώ πέρα το αραχνιασμένο PlayStation 5 μου και εννοείται θα τα πούμε στο επόμενο. Bye, αλάνια, και μην ξεχνάτε, μπαστιντίστε. Bye. Τι ομορφιά είναι αυτή, ρε, κοίτα το. Δεν τα ξαναβάζω τα άσπρα μέχρι να βαρεθώ αυτό.